υπόθεση είναι ότι σήμερα και χτες έχουν την επέτειο οι Εβραίοι για την καταστροφή του ναού του Σολομόντος. Και συνήθως οι θρησκευόμενοι κατεβαίνουν κάτω για να κάνουν ορισμένες ακολουθίες και προσευχές και τέτοια. Αλλά μαζί με αυτό συνεχώς και όχι μόνο τώρα αλλά και άλλες χρονιές προσπαθούν να βάλουν τάχα με το θεμέλιο λίθο του ναού του Σολομόντος το επικείμενο που πρόκειται να κάνουν και θέλουν να κάνουν. Και αντιδρούν οι Παλαιστίνοι, γιατί αυτό βεβαίως βρίσκεται μέσα στο τέμενος του Ομάρ, στον εξιδιασμένο χώρο των Μωαμεθανών. Μάλιστα. Και κάνουν και μια διαμαρτυρία για μια συναγωγή που έκαναν μέσα στην παλιά πόλη οι Εβραίοι.